δεν θα μπορούσαμε να αρνηθούμε την τιμητική πρόσκληση από δύο ιστορικούς συλλόγους της περιοχής εδώ. Οπότε, όταν η κυρία Αδαμοπούλου μου εξέφρασε την επιθυμία της να παρουσιάσουμε αυτήν την εκδήλωση στα Φιλιατρά, θεώρησα τιμή να έρθουμε και να μιλήσουμε, να γνωρίσετε την ιστορία του Πόντου και τον πολιτισμό του, αλλά και να έρθει ο Σύλλογος η Χοροέκφραση να χορέψει. Σκοπός μου είναι να μην σας κουράσω. Για τον λόγο αυτό, τα όσα θα λέω, καλό θα είναι να βλέπετε το PowerPoint, τις διαφάνειες που έχω ετοιμάσει. Θα έχει φωτογραφικό υλικό, το οποίο θα σας το κάνει κατανοητό αυτό που λέω, αλλά θα έχει και μερικές σπάνιες φωτογραφίες, τις οποίες καλό θα είναι να τις δείτε. Όπως λέει και ο τίτλος, «Τον Πόντο νοστάλγησα της πατρίδας μου το χώμα». Θα αναφερθώ στον Πόντο. Ο Πόντος είναι μια γεωγραφική και ιστορική περιοχή στο βορειοανατολικό άκρο της Μικράς Ασίας, του οποίου τα όρια μεταβάλλονταν ανάλογα με τις επικρατούσες συνθήκες. Ακόμη και όταν ιδρύθηκε η αυτοκρατορία της Τραπεζούντας, όπως θα δούμε παρακάτω το 1204, τα σύνορα δεν υπήρξαν ποτέ σταθερά. Ανάλογα με τις ιστορικές συνθήκες που επικρατούσαν, αυξομειώνονταν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι όταν λέμε Πόντος, θα πρέπει να έχετε στο νου μας ότι εντός αυτού περικλείονται ορισμένα αστικά κέντρα, όπως είναι της Τραπεζούντας, σας τα δείχνω, ελπίζω να φαίνεται ωραία, της Σαμσούντας, της Συνόπης, της Ορντού, της Κερασούντας, της περιοχής της Ματσούκας που βρίσκεται εδώ και της περιοχής της Αργυρούπολης. Με την εγκατάσταση, τι σημαίνει η λέξη Πόντος? Πόντος σημαίνει θάλασσα ανοιχτή, πέρασμα θαλάσσιο και μάλιστα νοείται συγγενική της έννοιας της απέραντης σε βάθος και έκταση θάλασσας. Με την εγκατάστασή του στα ελληνικά φύλλα στα νότια παράλια του Εύξηνου Πόντου, ως τότε Άξενου Πόντου, δηλαδή Αφιλόξενου Πόντου, σύμφωνα με τους νόμους της συμπαθητικής μαγείας, δηλαδή το όμοιο φέρνει όμοιο και το ανάλογο ανάλογο, μετονόμασαν τον Άξενο, τον Αφιλόξενο Πόντο σε Εύξηνο Πόντο. Η άλλη ονομασία με την οποία είναι διεθνώς σήμερα στους χάρτες, κάτι συνέβη τώρα εδώ, είναι η λέξη Καραντενίζ, μαύρη θάλασσα. Και η ονομασία αυτή οφείλεται είτε στα μεγάλα βάθη της θάλασσας, απόρρια της οποίας είναι η χαμηλή ορατότητα, είτε στο γεγονός ότι στους ευρωπαϊκούς λαούς των στεπών η πυξίδα που έδειχνε την περιοχή της θάλασσας αυτής είχε μαύρο χρώμα. Μισό λεπτάκι να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της τεχνολογίας. Εντάξει τώρα. Ωραία. Η βελόνα έδειχνε το μαύρο χρώμα. Πάμε να δούμε τώρα τον Πόντο στα αρχαία χρόνια. Στις πρώτες γραπτές πηγές που έχουμε μέχρι και τον 6ο π.Χ. αιώνα, ο Εύξηνος Πόντος μνημονεύεται στο πλαίσιο εξιστόρησης μυθολογικών θεμάτων. Όλοι έχουμε ακούσει στο σχολείο για τις Αμαζόνες, για τον Φρίξο και την Έλλη, για την αργοναυτική εκστρατεία, για τον άθλο του Ηρακλή με την ζώνη της Ιππολίτης. Αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι ότι μέσα σε ένα νησάκι στον Εύξηνο Πόντο έγινε η ταφή του Αχιλλέα. Η μητέρα του τον πήρε όταν σκοτώθηκε στην Τρία και τον έφερε εδώ, σε αυτό που λέγεται Φιδονήσι, το βλέπετε που σας το δείχνω, και εκεί τον έθαψε. Το νησάκι αυτό λέγεται Λευκή. Η πρώιμη ελληνική παρουσία στον χώρο του Ευξήνου Πόντου ξεκινά από την εποχή του Σιδήρου, περίπου δηλαδή στο 1100 π.Χ. και ξεκίνησε με αφορμή την αναζήτηση μεταλλευμάτων σιδήρου. Τον 8ο
αιώνα ξεκινά ο δεύτερος ελληνικός αποικισμός. Ο πρώτος ήταν προς την πλευρά της σημερινής Κάτω Ιταλίας, με το δωρικό φύρο των Μεγαραίων να ιδρύει εδώ την πόλη Βυζάντιο, την σημερινή που λέμε Κωνσταντινούπολη, και λίγο αργότερα την Μεσημβρία στην σημερινή Βουλγαρία και την Ηράκλεια πάλι. Είναι στην περιοχή που είναι στην Τουρκία σήμερα, την βλέπετε, σας την δείχνω, είναι στην Ασιατική Τουρκία, ενώ τα Ιωνικά φύλλα που κατοικούσαν στην περιοχή της Ιωνίας, η περιοχή της Ιωνίας είναι αυτή εδώ, έφυγε και ίδρυσε την Ίστρια και την Ποντική Απολωνία, που αργότερα η Ποντική Απολωνία ονομάστηκε Σοζόπολη, είναι εδώ αυτή εδώ, με κύρια περιοχή στον αποικισμό αυτόν την Μίλητο. Άλλοι θεωρούν ότι η Συνόπη ιδρύθηκε στις αρχές του 8ου αιώνα π.Χ., δηλαδή περίπου το 785 π.Χ., ενώ άλλοι τον 9ο. Βέβαια, τα αρχαιολογικά ευρήματα της περιοχής δεν συμφωνούν με αυτήν την χρονολόγηση, αναφέρουν περίπου τα μέσα του 7ου π.Χ. αιώνα, και αυτό μπορεί να οφείλεται είτε σε λανθασμένη χρονολόγηση των αρχαίων, είτε ότι δεν μπόρεσαν να βρουν την αρχική κοιτίδα, καθώς την περίοδο αυτή οι Κυμέροι που ήρθαν στην περιοχή είχαν καταστρέψει τα πάντα. Οι λόγοι που όθησαν τους Μιλήσιους να αφήσουν την περιοχή τους, η οποία βρίσκεται εδώ, και να έρθουν στην Συνόπη, ήταν ένας συνδυασμός τριών πραγμάτων. Πρώτος, η περιοχή πήγαινε καλά, και έτσι όταν μια περιοχή πηγαίνει καλά, τι αυξάνονται? Οι γεννήσεις. Ήρθε όμως μια περίοδος που η εισοδιά δεν ήταν καλή και η μία αναποδιά έφερνε την άλλη. Ο κόσμος που ήταν πολύς κάπως έπρεπε να ζήσει. Οι εισοδιές δεν έφταναν και ένας τρίτος παράγοντας, ένα γειτονικό βασίλειο που υπήρχε εδώ, το βασίλειο της Λιδίας, άρχισε να καταστρέφει την λιγοστή εισοδιά και να επιτίθεται στην περιοχή εδώ πέρα της Μιλήτου, και έτσι αναγκάστηκαν κάποιοι άνθρωποι να φύγουν για να μπορέσουν να επιβιώσουν οι περισσότεροι. Ποιοι θα έφευγαν? Οι νεότεροι. Γιατί πρώτον μπορούσαν να περπατήσουν όλον αυτόν τον δρόμο, αλλά και δευτερευόντως γιατί εκεί που θα πήγαιναν θα μπορούσαν να δημιουργήσουν νέες εστίες. Αν πήγαιναν οι γυραιότεροι δεν θα είχαν αυτή την δυνατότητα. Από τον 8ο έως τον 6ο π.Χ. αιώνα στην περιοχή του Πόντου κυριάρχησαν οι Σκύθες. Τον 6ο αιώνα, για έναν αιώνα, κυριάρχησαν οι Μύδοι, ιδρύοντας το Μυδικό κράτος, και τον 5ο αιώνα οι Πέρσες. Τον 6ο αιώνα π.Χ. λόγω του εμπορίου και της φήμης χρυσού και άλλων μετάλλων ιδρύθηκαν συνολικά 75 αποικίες, οι οποίες εξελίχθηκαν σε πολυπληθή και ισχυρά οικονομικά και εμπορικά κέντρα. Μάλιστα, τον 4ο π.Χ. αιώνα η γη του Πόντου δέχτηκε απίκους από την Τραπεζούντα της Αρκαδίας, από την Αθήνα και από την Ινόη της Αττικής. Σημαντική στιγμή για την περιοχή του Πόντου είναι το έτος 281 με 280 π.Χ., τα λεγόμενα ελληνιστικά χρόνια, η διάδοχη του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όπου ο Μηθριδάτης ο πρώτος ιδρύει το βασίλειο του Πόντου. Και είναι εδώ που βλέπετε το έντονο, το χρώμα που γράφω 1. Αυτό το βασίλειο, η έκταση αυτού του βασιλείου ήταν από την ίδρυσή του έως και το 119 π.Χ. Σε αυτό το βασίλειο υπήρχαν δύο πρωτεύουσες. Μέχρι το 183 πρωτεύουσα ήταν η Αμάσια, και από το 183 έως το 63 με 62 π.Χ. που έγινε η κατάκτησή του από τους Ρωμαίους ήταν η Συνόπη. Βλέπουμε ότι λίγα χρόνια αργότερα, από το 119 έως και το 90 π.Χ. επεκτείνεται λίγο περισσότερο το βασίλειο, είναι οι κατακτήσεις του Μηθριδάτη του Έκτου,
και βλέπουμε πώς ήταν το βασίλειο του Πόντου στην μέγιστη ακμή του. Είναι όλη αυτή εδώ η περιοχή. Ο Πόντος κατά την ρωμαϊκή περίοδο διατήρησε την εμπορική και οικονομική ακμή της προηγούμενης περίοδου, καθώς οι Ρωμαίοι παραχώρησαν στους κατοίκους της περιοχής το αυτοδιοίκητο αλλά και άλλες σημαντικές ελευθερίες. Ο Πόντος στην περίοδο αυτή διαιρείται σε 3 επαρχίες. Έχουμε τον Γαλατικό Πόντο, έχουμε τον Πελομονιακό Πόντο και έχουμε και την Μικρά Αρμενία ή Αρμενία Α. Την περίοδο αυτήν της Ρωμαϊκής κυριαρχίας χτίζεται και η πρώτη ιστορική μονή της περιοχής του Πόντου, το 270 μετά Χριστόν συγκεκριμένα, η Ιερά Μονή του Αγίου Ιωάννου του Βαζελών. Έρχεται η Βυζαντινή περίοδος με τον Μέγα Κωνσταντίνο, που όλοι γνωρίσαμε από τα σχολικά μας χρόνια. Ιδρύεται, όπως είναι σωστό να λέμε, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και ο Πόντος ακολουθεί την πορεία των λοιπών κτήσεων που πέρασαν στην Βυζαντινή περίοδο. Την περίοδο αυτήν ο Μέγας Κωνσταντίνος το μόνο που αλλάζει είναι μετονομάζει τον Γαλατικό Πόντο σε Ελενό Πόντο προς τιμήν της μητέρας του. Όλα τα υπόλοιπα τα κρατά όπως είχαν. Και μάλιστα το 451 μετά Χριστόν η περιοχή του Πόντου εντάσσεται στο Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως. Λίγους αιώνες αργότερα ο Ηράκλειος ο Πρώτος καταργεί τον προηγούμενο χωρισμό της αυτοκρατορίας σε επαρχίες και το διαιρεί σε 29 θέματα. Στην περιοχή της Μικράς Ασίας έχουμε 4 θέματα. Του Οψικίου, των Ανατολικών, των Καραβισιανών και το θέμα Αρμενιάκων, στο οποίο περιλαμβάνεται και η περιοχή του Πόντου. Βλέπετε πόσο μεγάλο είναι. Εξαιτίας αυτής της έκτασης του, αποφασίζουν 2 αιώνες αργότερα να διαιρεθεί το θέμα Αρμενιάκων σε μικρότερες θεματικές ενότητες και συγκεκριμένα σε 4. Το θέμα Χαλδίας, που το βλέπουμε εδώ, όπου πρωτεύουσά του ήταν η Τραπεζούντα. Έχουμε το θέμα της Παφλαγωνίας, το θέμα της Κολωνίας, με έδρα την Νικόπολη, και το θέμα Αρμενιάκων, το οποίο βρίσκεται εδώ, το οποίο και υπήρχε. Την περίοδο των 2 αυτών αιώνων, από τον 9ο έως τον 11ο αιώνα, όπως είπα και προηγουμένως, η πόλη της Τραπεζούντας ήταν η έδρα του θέματος Χαλδίας και η Τραπεζούντα θα εξελιχθεί σε κέντρο διαμετακομιστικού εμπορίου. Μέσω αυτής πολλά προϊόντα μεταφέρονται στην Βαγδάτη, στην Δαμασκό, αλλά και σε άλλες πόλεις της Ανατολής, ενώ συγχρόνως θα γίνει ξακουστή και για τις μεγάλες και πλούσιες εμποροπανηγύρις της. Στην οικονομική ευμάρεια της ευρύτερης περιοχής του θέματος Χαλδίας θα συντελέσουν επίσης και τα μεταλλεία Αργύρου, Σιβήρου και Στυπτηρίας στην περιοχή της Αργυρούπολης. Όλα τα παραπάνω, σε συνδυασμό με την απόσταση της περιοχής από το κέντρο της Βυζαντινής εξουσίας, που ήταν η Κωνσταντινούπολη, θα οδηγήσουν τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες να δώσουν κατά διαστήματα και να αναγνωρίσουν σημαντικό ποσοστό αυτονομίας στους δούκες της περιοχής στον Πόντο. Δύσκολη στιγμή είναι ότι από τα μέσα του 11ου αιώνα το Σουλτανάτο των Μεγάλων Σελτζούκων της Βαγδάτης, που ήταν μέχρι πρότινος μισθοφόροι στο Αραβικό Χαλιφάτο, αρχίζουν να εμφανίζονται στα ανατολικά σύνορα του Βυζαντίου και να κάνουν συχνές επιδρομές. Την περίοδο αυτή, μέχρι την έλευση των Σελτζούκων, έχουμε το κτίσιμο άλλων ξακουστών μονών στην περιοχή του Πόντου, την εμβληματική, γνωστή σε όλους, την μονή της Παναγίας Σουμελά, του όρους Μελά, από εκεί βγήκε η ονομασία Σουμελά,
όπως βλέπετε το 386 μετά Χριστόν, αλλά και το 752 μετά Χριστόν την ίδρυση της Μονής του Αγίου Γεωργίου του Περιστερεώτα. Ερχόμαστε λοιπόν στην έλευση των μεγάλων Σελτζούκων στην περιοχή και αφορμή ώστε να μπορέσουν να εισέλθουν στην περιοχή της Μικράς Ασίας οι Σελτζούκοι έδωσαν οι έρηδες που υπήρχαν στην Βυζαντινή αυλή και έτσι άρχισε ο κατακερματισμός των εδαφών της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Το κερασάκι στην τούρτα ήταν το 1204 με την τέταρτη σταυροφορία, όπου με τις έρηδες που υπήρχαν μεταξύ των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων και των διαδόχων του θρόνου, η τέταρτη σταυροφορία, ενώ ξεκινά να φύγει και να πάει στα Ιεροσόλυμα για τους Αγίους Τόπους, στέλνει ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας και λέει ότι ο εκθρονισμένος Βυζαντινός Αυτοκράτορας και λέει ότι αν με βοηθήσετε να πάρω πίσω τον θρόνο μου, εγώ θα ανοίξω το θησαυροφυλάκιο και θα σας δώσω τόσα χρήματα. Σκεπτόμενοι οι σταυροφόροι, όπως γράφουν, ότι θα τους βοηθούσε στην σταυροφορία για να απαλλάξουν τον χριστιανικό κόσμο από τον μουσουλμανικό, στην ουσία ήταν για δική τους οικειοποίηση τα ήθελαν, βοήθησαν. Ανέλαβε τον θρόνο ο εκθρονισμένος Αυτοκράτορας του Βυζαντίου, το ταμείο όμως ήταν άδειο. Έτσι αυτοί άρχιζαν να λαιλατούν ό,τι βρίσκουν μπροστά τους και άρχιζαν να παίρνουν κτήσεις δικές τους. Κτήσεις, εδάφη δηλαδή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, να τα κάνουν δικά τους. Και έτσι έχουμε την λεγόμενη ενετοκρατία, η οποία κράτησε για αρκετά χρόνια. Την περίοδο αυτήν της ενετοκρατίας έχουμε το εξής: οι Κομνηνοί φεύγουν από την περιοχή της Τραπεζούντας, φεύγουν από της Κωνσταντινούπολης, και με την βοήθεια γεωργιανών στρατευμάτων πηγαίνουν στην Τραπεζούντα και ιδρύουν την αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Ποιο ήταν το έμβλημα που θα κατοχύρωνε την νέα τους εξουσία? Η ίδρυση ναού της του Θεού Σοφίας. Έτσι ιδρύουν την Αγία Σοφία της Τραπεζούντας. Εάν θα παρατηρήσουμε, όλοι όσοι έφυγαν από την Κωνσταντινούπολη και ανέλαβαν εξουσία, ακόμη και στο δεσποτάτο εδώ του Μιστρά, ίδρυσαν όλοι ναό που ήταν της του Θεού Σοφίας. Γιατί έτσι θεωρούσαν ότι έχουν την εξουσία, την συνέχεια της εξουσίας από την Κωνσταντινούπολη. Γιατί επιλέγουν οι Κομνηνοί να κάνουν πρωτεύουσα της νέας αυτοκρατορίας στην Τραπεζούντα? Για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος, ήδη από τον 9ο αιώνα ήταν πρωτεύουσα θέματος Χαλδίας που είπαμε προηγουμένως, που σημαίνει ότι υπάρχει ένας οργανωμένος διοικητικός ιστός. Αλλά και ένας δεύτερος λόγος, ότι από τα αρχαία χρόνια υπήρξε σημαντικό μέρος χερσαίου και θαλάσσιου διαμετακομιστικού εμπορίου. Το 1261 οι παλαιολόγοι ανακτούν την Κωνσταντινούπολη και η Τραπεζούντα καθίσταται μια περιφερειακή βυζαντινή επικράτεια, όπως λέει και ο Λαμψίδης, η οποία όμως δρούσε ως αυτοκρατορία. Τον δρόμο για την ανεξάρτητη πορεία της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας άνοιξαν δύο σημαντικά γεγονότα του 13ου αιώνα. Το πρώτο ήταν η αυτοτέλεια και η ανεξαρτησία της Εκκλησίας του Πόντου το 1258 από το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης, και το δεύτερο ήταν ο ειρηνικός συμβιβασμός του Ιωάννου του Δεύτερου του Μεγαλοκομνηνού με τον Μιχαήλ τον 8ο τον Παλαιολόγο το 1282, ο οποίος επισφραγίστηκε με επιγαμία. Τον 14ο αιώνα και τον 15ο αιώνα η Τραπεζούντα περικυκλώνεται από τουρκμανικά εμιράτα και αρχίζουν οι επιθέσεις των Τουρκμάνων ηγεμόνων. Οι αυτοκράτορες της Τραπεζούντας προσπάθησαν να αντιμετωπίσουν τις επιθέσεις αυτές είτε με όπλα, είτε με την διπλωματία, αλλά και με επιγαμίες. Όσο όμως κι αν προσπάθησαν οι Κομνηνοί να περισσώσουν την αυτοκρατορία τους, δεν το κατάφεραν. Τον Αύγουστο, 15 Αυγούστου του 1461, βέβαια, οι νέες έρευνες δείχνουν ότι δεν έγινε την ημέρα αυτήν, αλλά λίγο αργότερα. Μετά από πολυήμερη κυρίευση που είχαν οι
που έκαναν οι Οθωμανοί στην Τραπεζούντα, ο αυτοκράτορας της Τραπεζούντας, ο Δαβίδ, αποφασίζει ότι πρέπει να παραδώσει την πόλη, παραδίδει την πόλη στους Οθωμανούς και το 1/3 του πληθυσμού μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, η οποία είχε ερημώσει. Αρκετοί νέοι και νέες κατέληξαν στο σώμα των γενιτσάρων αλλά και σε οθωμανικά χαρέμια, ενώ το υπόλοιπο του πληθυσμού έπρεπε να φύγει από το κέντρο της πόλης και να βγει έξω των τυχών, και είναι η γνωστή περιοχή στον Πόντο, τα λεγόμενα εξώτυχα. Από αυτή την περίπτωση πήρε την ονομασία. Κατοικούσαν έξω από τα τείχη. Την περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας ο Πόντος ήταν ένα βιλαέτη, ήταν αυτό εδώ της Τραπεζούντας, περιλάμβανε ολόκληρη την περιοχή του Πόντου και είχε διαιρεθεί σε 4 σατζάκια, 1, 2, 3 και ένα εδώ της Αργυρούπολης 4 και σε 22 καζάδες. Την περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας στην περιοχή του Πόντου μπορούμε να την διαιρέσουμε, είναι συμβατική αυτή η διαίρεση, σε 4 υποπεριόδους. Η πρώτη είναι από το 1461, από την άλωση της περιοχής έως και τα μέσα του 17ου αιώνα, όπου οι Οθωμανοί ασκούν μια ουδέτερη διοίκηση απέναντι στους χριστιανικούς πληθυσμούς, εκδίδουν φυρμάνια με προνόμια, όπως είναι η περίπτωση της Λιβεράς, όπως είναι η περίπτωση της Αργυρούπολης, του Γκιουμούς Χανέ, μια πόλη που ιδρύθηκε από κατοίκους της Βυζαντινής Τζάνιχας, μια περιοχή 4 χιλιόμετρα από την περιοχή του Γκιουμούς Χανέ. Η πρώτη ονομασία ήταν, επειδή ήταν η ίδρυσή της στις αρχές του 16ου αιώνα προς τα μέσα, Γκιουμούς Χανέ, Αργύρου τόπος, και το 1841 από έναν δημοδιδάσκαλο της περιοχής, τον Γεώργιο Κυριακίδη, μετονομάστηκε σε Αργυρούπολη. Η περιοχή της Αργυρούπολης είχε αρκετά προνόμια και στήριξε αρκετά τους χριστιανικούς πληθυσμούς, μάλιστα έστελνε χρήματα μέχρι και στο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων. Η περιοχή της Τραπεζούντας στην περίοδο αυτή ήταν μια περιοχή πρακτικής, ας μου επιτραπεί να το πω. Οι επίδοξοι Σουλτάνοι, αυτοί δηλαδή που ήταν να αναλάβουν κάποια στιγμή την Σουλτανία της Αυτοκρατορίας, αναλάμβαναν την διοίκηση της Τραπεζούντας και έτσι κάνανε αυτό που λέμε μια πρακτική εξάσκηση, το αγροτικό τους, όπως λέμε σήμερα, στην περιοχή εκεί. Η δεύτερη περίοδος είναι από τα μέσα του 17ου αιώνα έως και το 1821, την έναρξη δηλαδή της Ελληνικής Επανάστασης, όπου το ενδιαφέρον πλέον των Οθωμανών μετατοπίζεται προς την Δύση. Εγκαταλείπουν τις ανατολικές κτίσεις τους στους τοπικούς άρχοντες, τους Αγιάννηδες και τους Ντερεμπέιδες, που είναι γνωστοί, και οι τοπικοί αυτοί άρχοντες αρχίζουν και αυθαιρετούν σε βάρος των τοπικών πληθυσμών και είναι η περίοδος που έχουμε μαζικούς εξισλαμισμούς. Τι σήμαινε εξισλαμισμός? Εξισλαμισμός σήμαινε ότι έπρεπε δημοσίως να ασπαστούν το Ισλάμ. Αν δεν το έκαναν αυτό ή αν υπήρχαν ψευδομάρτυρες που έλεγαν ότι ναι, μου είπε ότι θα σπαστεί το Ισλάμ, τότε η ποινή ήταν θάνατος. Και έτσι αρκετοί τη διάλεξαν μία μέση οδό, τον κρυπτοχριστιανισμό. Τι ήταν αυτό? Φανερά ήταν μουσουλμάνοι, ντύνονταν όπως οι μουσουλμάνοι, αλλά αργότερα σε διάφορα υπόγεια, σε στάβλους, είχαν φτιάξει εκκλησίες και άρχιζαν και ασκούσαν τα βράδια τα θρησκευτικά καθήκοντα των χριστιανών. Λάτρευαν δηλαδή τον Θεό, την Παναγία, προσεύχονταν στους Αγίους, κάναν τα μυστήριά τους κρυφά, γάμους, βαπτίσεις, πολλές φορές και τις κηδείες τους θάβανε ως μουσουλμάνους και το βράδυ πήγαινε ο ιερέας και τους έκανε την χριστιανική κηδεία. Υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις. Οι λόγοι του εξισλαμισμού ποιοι ήταν? Ο πρώτος ήταν ο ακούσιος.
το γνωστό πεδομάζωμα που συνέβαινε μέχρι και τον 18ο αιώνα, δηλαδή περίπου μέχρι το 1700. Πολλοί θέλουν να το παρουσιάσουν ότι ναι, εντάξει, εμείς το βλέπουμε από εσφαλμένη άποψη, δεν είναι τόσο εσφαλμένη, κάποιοι παρακαλούσαν. Πράγματι, η ιστορία το έχει καταγράψει αυτό. Υπήρχαν εθνότητες, υπήρχαν φυλές που παρακαλούσαν να πάρουν τα παιδιά τους, όπως οι Σέρβοι, όπως οι Αλβανοί. Οι Έλληνες όμως δεν το ήθελαν αυτό. Και τι το αποδεικνύει αυτό? Η πληθώρα των εθήμων που έχουν. Εάν δηλαδή παρατηρήσουμε και κοιτάξουμε τι υπάρχει στην Ήπειρο όταν γινόταν το παιδομάζωμα, οι γονείς που έπαιρναν τα παιδιά τους κάνανε κηδεία. Πηγαίνανε με τον ιερέα και διαβάζαν την νεκρόσιμη ακολουθία. Μετά κάναν τα 9 μέρα, κάναν τα 40 και κάναν το χρόνο, γιατί για αυτούς το παιδί τους είχε πεθάνει. Το είχαν θάψει και είχαν φτιάξει και μνήμα. Άραγε δεν μπορούμε να πούμε ότι στις περιπτώσεις των Ελλήνων το παιδομάζωμα ήταν κάτι το οποίο το ήθελαν. Υπήρχαν άλλες εθνότητες που το ήθελαν. Εμείς οι Έλληνες δεν το θέλαμε το παιδομάζωμα. Υπήρχαν όμως και οι εκούσιες περιπτώσεις, στις οποίες το έκαναν για να σώσουν τη ζωή τους, όπως είπα προηγουμένως, για να απαλλαγούν κάποιοι από την φορολογία, γιατί ήταν δυσβάσταχτη φορολογία για κάποιον που δεν ήταν μουσουλμάνος. Επίσης, πολλές γυναίκες το χρησιμοποίησαν, αλλά γύρισε σε βάρος τους, για να απαλλαγούν από έναν άσχημο γάμο, γιατί για να υπάρξει διαζύγιο έπρεπε να συμφωνήσει ο οικείος επίσκοπος και μητροπολίτης, και όταν δεν συμφωνούσε ο επίσκοπος και ήθελαν να απαλλαγούν από τον σύζυγό τους, πηγαίναν στον καδί και λέγανε «Είμαι μουσουλμάνα». Ερχόντουσαν όμως μετά τα χειρότερα. Επίσης συνέβαινε για την διατήρηση κάποιου στον κρατικό μηχανισμό, όπως συνέβαινε με τα μεταλλεία της Αργυρούπολης, δηλαδή μέχρι το 1722-1723, ο Ματέν Εμινή, ο υπεύθυνος δηλαδή των μεταλλείων όλων, έπρεπε να είναι μουσουλμάνος της περιοχής. Έτσι, για να μην χάσουν το προνόμιο, όταν χείρευε η θέση, μαζευόντουσαν όλοι οι προύχοντες της περιοχής και λέγαν ποιος θα ασπαστεί το Ισλάμ για να γίνει ο υπεύθυνος των μεταλλείων. Με κοινή συμφωνία βρίσκαν ποιος ήταν και το κάνανε. Και επίσης μπορεί να ήταν η ψευδής μαρτυρία για εξισλαμισμό. Προχωρούσαμε στον δρόμο και έλεγα εγώ, επειδή είχα αντιπάθεια με κάποιον ή ήθελα να του πάρω τα χωράφια, αυτός είπε ότι θα γίνει μουσουλμάνος και δεν δέχεται. Οπότε επιτόπου θανατική ποινή. Την περίοδο αυτήν, για την οποία σας μιλάω, για την υποπερίοδο αυτήν, ιδρύεται το φροντιστήριο της Τραπεζούντας το 1682, το ονομαστό φροντιστήριο, ξακουστό, και το φροντιστήριο της Αργυρούπολης λίγα χρόνια αργότερα, το 1723. Υπήρχαν όμως και άλλα σχολεία, όπως το φροντιστήριο της Κερασούντας, η Ψωμιάδιος σχολή και η Καρυπίδιος σχολή στα Κωτίωρα, στην Ορντού, αλλά και το Κολέγιο Ανατόλια στην Μερζιφούντα, το οποίο τώρα πλέον είναι στην Θεσσαλονίκη. Το 1821, πάμε τώρα στην τρίτη υποπερίοδο, ξεκινάει η Ελληνική Επανάσταση. Αυτή είναι η τρίτη υποπερίοδος και φτάνει μέχρι το 1908, όπου έχουμε τον κίνημα των Νεοτούρκων και έχουμε μια γενικότερη αλλαγή απέναντι στους χριστιανικούς πληθυσμούς. Την περίοδο αυτή έχουμε σωρία γεγονότων, γίνεται η Ελληνική Επανάσταση, έχουμε Ελληνο-Οθωμανικούς αλλά και Ρώσο-Οθωμανικούς πολέμους που αναγκάζει πολλούς χριστιανικούς πληθυσμούς της περιοχής του Πόντου να μετικήσουν, να εγκαταλείψουν τα μέρη αυτά και να προσφύγουν προς την Ρωσική Αυτοκρατορία. Το 1839 και το 1856 έχουμε δύο διατάγματα, το Χατί Σερίφ και το Χάτι Χουμαγιούν, το οποίο μόνο στα λόγια, στα γραπτά έδωσε κάποια δικαιώματα. Όπως είπα προηγουμένως, έχουμε μετακινήσεις μεγάλου πληθυσμού Ελληνοορθοδόξων από τα εδάφη του Πόντου στα μέρη της Ρωσίας, η οποία κορυφώθηκε με την επικράτηση των Ρώσων το 1878 σε κάποιες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, Καρς, Βατούμ και Αρνταχάν, και πήγαν αρκετοί εκεί, αλλά και πολλοί έφυγαν από την περιοχή της Αργυρούπολης λόγω της παρακμής των μεταλλείων, λόγω της ασύστολης κοπής ξύλου, αλλά και το ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν ήθελε να ακολουθήσει την τεχνολογική εξέλιξη της εποχής, έκοβε σοριδών δέντρα. Αυτό
εντάθηκε όταν άρχισαν οι πόλεμοι, έκοβε ακόμα περισσότερα δέντρα ώστε να μην κρύβονται οι εχθροί μέσα στα δάση, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα οι συχνές βροχοπτώσεις που υπήρχαν να μην μπορούν να απορροφηθούν από τις ρίζες των δέντρων, και έτσι τις απορροφούσε το χώμα. Αυτό έφερε ένα άλλο αποτέλεσμα, το νερό αυτό να πηγαίνει βαθιά μέσα στη γη, και έτσι η εξόρυξη των μετάλλων αργύρου να γίνεται ακόμη πιο δύσκολη και στο τέλος να καταντήσει ασύμφορη. Όταν αργότερα άνοιξε και η διόρυγα του Σουέζ, πλέον οι μεγάλες δυνάμεις δεν είχαν ανάγκη την Οθωμανική Αυτοκρατορία, μπορούσαν να συνδεθούν με την Ανατολή με διαφορετικό τρόπο, και έτσι άρχισε η παρακμή αυτή των μεταλλίων, και αρκετοί άνθρωποι που δούλευαν στα μεταλλεία αυτά προσέφηγαν στα μεταλλεία που υπήρχαν στην περιοχή της Ρωσίας. Εδώ βλέπετε μία εικόνα, την αριστερή, που είναι η σημερινή Κιουμουσχανέ, η Αργυρούπολη. Είναι δική μου εικόνα από την επίσκεψή μου πριν 2 χρόνια στην περιοχή της Αργυρούπολης, και δεξιά βλέπετε εικόνες παλιές από τα μεταλλεία της Αργυρούπολης. Πώς ήταν η Αργυρούπολη και πώς ήταν οι άνθρωποι που δούλευαν σε αυτά τα μεταλλεία. Και εδώ είναι ένας χάρτης για να δείτε πού άρχισαν να φεύγουν οι άνθρωποι, οι κάτοικοι της Αργυρούπολης, όταν άρχισαν να λιγοστεύουν τα αποθέματα. Βλέπετε ότι έχουν φύγει προς την περιοχή της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, αλλά έχουν φύγει και προς την περιοχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είχαν φτάσει μέχρι και την Καπαδοκία και δούλευαν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και σε μεταλλεία που υπήρχαν στις περιοχές εδώ της Κεσάριας. Η τέταρτη και τελευταία υποπερίοδος ξεκινάει το 1908 και φτάνει μέχρι το 1923, μία περίοδος η οποία από άποψη χρόνου μπορεί να υπήρξε σύντομη, αλλά από πλευράς γεγονότων ήταν αρκετά πληθωρική. Όλα τα παραπάνω οδήγησαν τους κατά καιρούς αρχηγούς των Νεοτούρκων σε εκδιώξεις των χριστιανικών πληθυσμών. Τι είχε γίνει? Κίνημα Νεοτούρκων το 1908, Βαλκανική πόλεμη το 1912-1913, Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος το 1914-1918. Το 1916, στο πλαίσιο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Ρώσοι καταλαμβάνουν εδάφη του Πόντου, κυρίως στην περιοχή της Τραπεζούντας. Το 1919 με 1922 ξεκινά η γνωστή σε όλους μας Μικρασιατική εκστρατεία. Το 1920, ως λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, υπογράφεται η Συνθήκη των Σευρών, η οποία θεωρείται ταπεινωτική από την πλευρά του Κεμάλ και έτσι αντιδρά. Το 1923, στις 30 Ιανουαρίου, έχουμε την υπογραφή της Σύμβασης περί ανταλλαγής των ελληνικών και τουρκικών πληθυσμών, με αρχή έναρξη την 1η Μαΐου του ίδιου έτους, μία σύμβαση η οποία επισυνάθηκε στην Συνθήκη της Λοζάνης, η οποία τερμάτισε οριστικά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στις 7 Αυγούστου του 1923. Οι ημερομηνίες που βλέπετε είναι Παρλαιού και Νέου ημερολογίου. Όλα αυτά τα γεγονότα οδήγησαν λοιπόν τους κατά καιρούς αρχηγούς των Νεοτούρκων σε εκδιώξεις των χριστιανικών πληθυσμών, σε μαζικές εκαθαρίσεις, γενοκτονίες και σε τάγματα εργασίας, τα οποία συχνά στην βιβλιογραφία αναφέρονται ως αμελέτα μπουρού. Τα οποία όμως στην πραγματικότητα ήταν τάγματα αγκαρίας και εξόντωσης. Την περίοδο από το 1914, όπου ξεκινούν οι πρώτες συστηματικές διώξεις, έως και το 1923 που υπογράφεται η ανταλλαγή, μπορούμε και εδώ να έχουμε 2 υποπεριόδους. Η πρώτη φάση ξεκινά το 1914 και σταματά το 1918 με την υπογραφή της ανακοχής του Μούδρου τον Οκτώβριο του 1918, όπου οι Οθωμανοί, ο Σουλτάνος παραδέχεται και οι Νεότουρκοι παραδέχονται την ήττα τους και λίγο μετά αρχίζει η συνδιάσκεψη της ειρήνης. Εδώ η τριανδρία αυτή εδώ που βλέπετε
είναι η τριανδρία των Νεοτούρκων, η οποία την περίοδο αυτή έκανε την μεγαλύτερη ζημιά στους χριστιανικούς πληθυσμούς. Την περίοδο αυτή έχουμε μποϊκοτάζ, έχουμε εκτοπίσεις πληθυσμών, έχουμε τα τάγματα εργασίας, απαγχωνισμούς, εκτελέσεις, σφαγές, βεβηλώσεις ναών, πυρπολίσεις οικειών, διώσεις περιουσιών. Για να σας δώσω λίγο να καταλάβετε τι ακριβώς συνέβαινε, γράφει το Πατριαρχείο, όταν αργότερα υπογράφηκε η ανακοχή του Μούδρου και ξεκίνησε η συνδιάσκεψη ειρήνης στο Παρίσι, γράφει το Πατριαρχείο στην Μαύρη Βίβλο τι ακριβώς συνέβη. Και λέει για την μονή του Αγίου Ιωάννη του Βαζελώνος: μετά την συμπλήρωση της λαιλασίας, οι επιδρομείς μετέβαλον την μονήν εις τόπον σφαγής, ακολασίας και αγριοτήτων. Συλλαμβάνοντες εις τα δάση, οδήγουν εις την μονήν γυναίκας και παρθένους, γυναίκες δηλαδή και μικρά κορίτσια, τας οποίες βιάζοντας κτηνοδός πρώτερον, αποκεφάλιζον έπειτα. Αφού τις βίαζαν, τις αποκεφάλιζαν. Και προς τούτης και πολλούς άνδρας εφώνευσαν, σκότωσαν και πολλούς άνδρες. Η δεσποινίδα Δέσποινα Τσιρανίδου γυμνώθηκε, ατιμάστηκε, βιάστηκε δηλαδή μπροστά στα μάτια των συντρόφων της από 9 δελειρούς συμμορίτες και ύστερα την τρύπησαν στο στήθος με το ξύφος. Η δεύτερη φάση ξεκινά το 1919 και φτάνει μέχρι το 1923 και ξεκινάμε μια συμβολική ημερομηνία, την 19η Μαΐου του 1919, είναι η μέρα στην οποία εμείς έχουμε για την ημέρα μνήμης της γενοκτονίας του Ποντιακού Ελληνισμού. Και αυτό γιατί 15 με 16 Μαΐου του 1919 τα ελληνικά στρατεύματα αποβιβάζονται στην Σμύρνη με εντολή των συμμάχων. Έρχονται διαμαρτυρίες από την περιοχή του Πόντου και από την περιοχή της Σαμψούντας, όπου και έγινε η αποβίβαση του Μουσταφά, θα σας πω στη συνέχεια, Ριζά, και έρχονται παράπονα ότι υπάρχουν ακόμη ένοπλοι οι οποίοι δημιουργούν προβλήματα. Και έτσι ο Σουλτάνος στέλνει αυτόν εδώ που βλέπετε στην φωτογραφία, τον Μουσταφά Ριζά, αργότερα γνωστό σε εμάς ως Μουσταφά Κεμάλ. Κεμάλ σημαίνει όριμος, είναι ένα παρατσούκλι που πήρε όταν σπούδαζε στην στρατιωτική σχολή την Οθωμανική. Και μετέπειτα το 1934 του δόθηκε από την Τουρκική Βουλή το επώνυμο Ατατούρκ, πατέρας των Τούρκων. Συνεπώς εμείς οι Έλληνες όταν θα λέμε Κεμάλ Ατατούρκ, μάλλον θα πρέπει να το σκεφτόμαστε 2 και 3 φορές πλέον, όσοι το ακούσατε αυτό. Το πραγματικό του όνομα είναι Μουσταφά Ριζά. Αποβιβάζεται στις 19 Μαΐου του 19 στην Σαμσούντα. Οι 2 φωτογραφίες που βλέπετε είναι σπάνιες, δεν υπάρχουν εύκολα, τις βρήκα από τουρκικά αρχεία. Η φωτογραφία αυτή εδώ που βλέπετε είναι φωτογραφία κατά την αποβίβαση, αναμνηστική φωτογραφία που έβγαλε κατά την αποβίβαση στο λιμάνι της Σαμσούντας. Και σε αυτήν την φάση έχουμε εκτοπίσεις πληθυσμών, αποστολή στα τάγματα εργασίας, απαγχωνισμούς, εκτελέσεις, σφαγές, βεβηλώσεις ναών, πυρπολίσεις οικειών, διώσεις περιουσιών. Γιατί ο Μουσταφά Κεμάλ, ενώ πήγε εκεί για να αφοπλίσει τον πληθυσμό, βρήκε εκεί έναν άλλο φανατικό, τον γνωστό σε όλους μας, το Παλ Οσμάν, τον Κουτσό Οσμάν δηλαδή, και υπήρχε ένας εθνικιστικός πυρήνας εκεί και με βάση αυτόν τον εθνικιστικό πυρήνα και έχοντας ο ίδιος μία αρέσκεια προς την εξουσία, άρχισε να οργανώνει αυτόν τον εθνικιστικό πυρήνα και να δημιουργεί μια δική του ομάδα, η οποία αργότερα σήκωσε το ανάστημά της απέναντι στον Σουλτάνο, θεωρώντας τον όμηρο των μεγάλων δυνάμεων, όταν υπέγραψε την ταπεινωτική συνθήκη των Σευρών, και πλέον έλεγε ο Σουλτάνος είναι όμηρος, δεν θα τον ακούτε, θα ακούτε εμάς, και νέα πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας είναι η Άγκυρα. Οι πρώτοι που έτρεξαν στο πλευρό τους είναι αυτοί που θεωρούμε εμείς οι συμμαχοί μας, οι Ρώσοι, οι Μπολσεβίκοι. Οι Μπολσεβίκοι την περίοδο εκείνη υπογράφουν την επόμενη χρονιά, το 1920 στις 16 Μαρτίου, τη συνθήκη της Μόσχας, όπου ενώ ο πληθυσμός τους μετρά
5 εκατομμύρια θανάτους από λοιμό, από πείνα, αυτοί τι κάνουν? Επειδή θεωρούν ότι είναι ιμπεριαλιστικός ο πόλεμος στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αφήνουν τον λαό τους πεινασμένο και στέλνουν 11 εκατομμύρια χρυσά ρούβλια στον Κεμάλ για ενίσχυση. Του στέλνουν 170 και κάτι χιλιάδες όπλα και φυσίγγια και αρχίζουν και τον ενισχύουν. Σε όλο αυτό το κλίμα συμβαίνει και στην Ελλάδα, όπως πάντα, μία έτσι πολιτική αναταραχή. Ο Βενιζέλος, όταν υπέγραψε τη συνθήκη των Σευρών, θεώρησε ότι θα είναι ο νικητής των εκλογών. Δεν είναι τώρα της ώρας να πούμε γιατί έκανε εκλογές, γιατί δεν έκανε εκλογές, να πούμε για τη Βουλή των Λαζάρων και όλα αυτά. Ίσως κάποια άλλη στιγμή, αν θέλετε να κάνουμε μια διάλεξη πάνω στην μικρασιατική εκστρατεία και στα γεγονότα, θα το αναλύσουμε. Ξεκινάει η εκλογική αναμέτρηση και η Ηνωμένη Αντιπολίτευση έχει το σύνθημα αυτό εδώ που βλέπετε, το ΙΚΑΔΕ. Και αυτό δεν το διατυπώνει η ίδια έτσι, αλλά βάζει τους δημοσιογράφους τους. Δηλαδή, οι εφημερίδες που πρόσκυνταν προς την Ηνωμένη Αντιπολίτευση ζητούν επαναπατρισμό των στρατιωτών, να σταματήσει ο πόλεμος. Και σύν της άλλης, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, έχει πεθάνει ο βασιλιάς Αλέξανδρος. Και μένει ακέφαλη η Ελλάδα από βασιλιά. Και έτσι η Ηνωμένη Αντιπολίτευση αυτό αρχίζει και το εκμεταλλεύεται και λέει ότι αν μας βγάλετε εμάς θα κάνουμε δημοψήφισμα και θα φέρουμε το βασιλιά. Οι μεγάλες δυνάμεις λένε ότι, στον Βενιζέλο το λένε, ότι αν χάσεις τις εκλογές και αυτοί κάνουν δημοψήφισμα και φέρουν το βασιλιά, εμείς σου γυρίζουμε την πλάτη. Ο Βενιζέλος δεν καταφέρει να κερδίσει τις εκλογές, κερδίζει η Ηνωμένη Αντιπολίτευση. Το πρώτο πράγμα που είναι να κάνει, ό,τι είπαμε, κάνει το δημοψήφισμα και φέρνει τον βασιλιά πίσω με τον Κωνσταντίνο. Με το που το βλέπουν αυτό οι μεγάλες δυνάμεις, Ιταλία και Γαλλία αμέσως αποσύρονται. Λίγο η Αγγλία αρχίζει και συνεχίζει να μας υποστηρίζει. Γίνονται λοιπόν τα γεγονότα αυτά, αρχίζουν και προχωρούν πέρα από τις γραμμές που είχαν τα ελληνικά στρατεύματα. Δυστυχώς αρχίζουν και φέρνουν πίσω, αποστρατεύουν στρατιωτικούς που είχαν μάθει στον πόλεμο ή γνώριζαν την περιοχή επειδή ήταν βενιζελικοί και φέρνουν ξανά απόστρατους που ήταν φιλοβασιλικοί και πρόσκειταν δηλαδή προς τη δική τους κομματική ιδεολογία. Οι άνθρωποι αυτοί είχαν χρόνια να πολεμήσουν, δεν γνώριζαν τα μέρη εκείνα. Για να καταλάβετε λίγο τι στρατηγικούς νους είχαμε, όταν ήθελε να αναθέσει η Ηνωμένη Αντιπολίτευση την εκστρατεία, στον πρώτο που απευθύνθηκε ήταν στον Μεταξά. Ασχέτως τι έκανε μετά, ήταν μεγάλος στρατιωτικός νους και στρατηγικός νους ο Μεταξάς. Με το που παίρνει τους χάρτες, κοιτάζει και λέει: εγώ αυτό δεν το αναλαμβάνω, πηγαίνετε να αυτοκτονήσετε. Τον ρωτούν γιατί λέει: πηγαίνουμε κόντρα στην ροή των ποταμών. Δεν θα μπορέσουμε, λέει, να φτιάξουμε φυσικά σύνορα και να έχουμε αναχώματα ώστε να μπορέσουμε να τους αντιμετωπίσουμε. Αυτό που κάνετε, λέει, είναι αυτοκτονία. Εγώ δεν το αναλαμβάνω. Και έτσι απευθύνθηκαν σε άλλους, οι οποίοι κατόπιν έγιναν και έμειναν γνωστοί από την δίκη των 6 που γνωρίζουμε. Τα πράγματα δεν πήγαν καλά. Για έναν χρόνο ήμασταν σταματημένοι στη γραμμή εκεί με τον Σαγκάριο ποταμό και όπως τα γνωρίζουμε τα γεγονότα από τα σχολικά μας χρόνια. Ο Κεμάλ και αυτός σε απόγνωση, τον ευνόησε η τύχη, γίναν κάποια γεγονότα στην ελληνική πλευρά και αρχίζει η άτακτη οπισθοχώρηση. Σπάει το μέτωπο και από την στιγμή που αρχίζει και φεύγει άτακτα ο στρατός, αρχίζουν και οι απώλειες. Η ελληνική κυβέρνηση, μη μπορώντας να αντιστρέψει την όλη κατάσταση και βλέποντας τι γίνεται, δίνει εντολή: άρον μαζέψτε τα και ελάτε πίσω. Είναι η γνωστή ιστορία και με τον Στεργιάδη, τον ύπατο αρμοστή, με όσα γεγονότα έγιναν στην Σμύρνη, τα γνωστά, με την μικρασιατική καταστροφή και το κάψιμο της Σμύρνης, και ξεκινάν έτσι τα πλοία να φορτώνουν κόσμο και να φέρουν στην Ελλάδα. Ο Κεμάλ όμως αρχίζει και επιβάλλεται, όσο πηγαίνει αρχίζει και αυξάνεται, και όχι μόνο στο στρατιωτικό πεδίο, αλλά στο διπλωματικό. Πλέον έχουμε γίνει περίγελος εμείς στο διπλωματικό κόσμο και με μεγάλη δυσκολία μπορέσαμε να κρατήσουμε όσα κρατήσαμε στην συνθήκη της Λοζάνης.
Και για να μπορέσουν να το τερματίσουν αυτό, όταν αργότερα απομακρύνθηκαν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι δεν φάνηκαν αντάξει των περιστάσεων, η Ελλάδα αναγκάζεται και υπογράφει την Σύμβαση για την Ανταλλαγή των Πληθυσμών, που αυτό είχε ως αποτέλεσμα, όπως βλέπετε συνολικά πριν και μετά από την υπογραφή αυτήν της σύμβασης, 182.169 πόντοι, ελληνοπόντοι, ελληνοορθόδοξοι, να εκδιωχθούν από τις πατρογονικές τους εστίες και να έρθουν πρόσφυγες στην Ελλάδα. Δείτε όμως τον πάνω αριθμό. Ο επάνω αριθμός είναι κατά προσέγγιση. Σε σχέση με τους πληθυσμούς που υπήρχαν πριν, που γνωρίζουμε, υπολογίζουμε ότι περίπου 353.000 άνθρωποι έχασαν την ζωή τους. Και δεν την έχασαν την ζωή τους επειδή έφαγαν μία σφαίρα, αλλά έχασαν τη ζωή τους γιατί βασανίστηκαν, πηγαίναν σε πορείες εξόντωσης, πηγαίναν σε τάγματα εργασίας ή ανοίγαν ομαδικούς λάκκους και τους θάβανε ζωντανούς. Αυτή είναι συνοπτικά η ιστορία του πόντου. Οι πόντοι όταν ήρθαν πρόσφυγες στην Ελλάδα κυρίως εγκαταστάθηκαν στις περιοχές της Μακεδονίας αλλά και στο αστικό κέντρο της Αθήνας. Οι συνθήκες αρχικά δεν ήταν καλές. Το ελληνικό κράτος δεν ήταν σε θέση να μπορέσει να αντεπεξέλθει. Ξαφνικά σκεφτείτε ότι δεν ήταν μόνο οι πόντοι, ήταν οι Καπαδόκες λίγο μετά, ήταν η περιοχή της Σμύρνης, όλα τα παράλια που έπρεπε να δούνε, η περιοχή της Κωνσταντινούπολης, η Ανατολική Ρωμυλία, η οποία ήδη από το 1919 με τη συνθήκη του Νεϊγή είχε ξεκινήσει τις ανταλλαγές. Όπως καταλαβαίνουμε, ήταν ακέφαλη εκείνη την περίοδο η Ελλάδα. Δεν υπήρχε μια κυβέρνηση η οποία μπορούσε να ανταποκριθεί και να φανεί αντάξια των απαιτήσεων. Και έτσι σταδιακά σιγά σιγά άρχιζαν και οι πρόσφυγες να προσπαθούν να σταθούν στα πόδια τους μέσα σε συνθήκες, όπως είπα, αντίξωες. Ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ τελείωσα. Τώρα ακολουθεί το χορευτικό. Πρώτα, εκ μέρους του Δήμου Τρεφιλίας, στον πρόεδρο, τον κύριο Καρεπίδη, κυρία Καρεπίδη, εκ μέρους του Δήμου, αυτό το δώρο.